Τι θα φάνε, τι θα φάνε. Πού είναι φάεις, φίλε? Τα ζουλίδα. Πού είναι? Τι θα κάνουμε εδώ? Τι θα κάνουμε? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτά, όλοι μου? Τι είναι λυκεύω αυτό? Τι είναι αυτό? Τι για πες μου, τι... Δεν είστε... Α, λέω κι εγώ. Κάτω. Πού είναι? Πήγα. Πού είναι το φαγητό σου, ρε? Τι είναι αυτό για τον τάζ μου? Τι αστιογούρι που είσαι, ρε. Είσαι πολύ άστιο. Τι είναι αυτό εγώ τι του έχω του παιδιού εδώ πέρα. Ας το φάω εγώ. Όπως ωραίο πράγμα εδώ πέρα. Κοίτα εδώ, κοίτα. Τι μούρη είναι αυτή που έχεις, ρε. Είσαι πολύ άσχημος. Σταμάτα να το δημιουργήσεις ψυχολογικά. Είναι πολύ κούκλος όμως. Μην κοιτάς. Κοίτα. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Είναι του ταζούλι αυτό. Πόπο. Κάτσε. Κάτσε. Όρμα. Είσαι γύφτος. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τόσο λουκάρι που δεν τρώμε εμείς, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό εδώ? Πόσο φαγητό τρώει? Τρώει πολύ. 1 κιλό. Επί 3, επί 2. Τι κιλό? Όλη τη μέρα 1 κιλό ή... 1 κιλό τη μέρα, εσύ τρελός. Είπα κι εγώ, ξέρω, εγώ πρέπει να τρώω ένα άνθρωπο, ολόκληρο. Γίτσες. Ταζούλη, τι κάνω εγώ εδώ, τι κοιτάζε, τι κοιτάζε σάπιες. Τι είναι αυτό, τι είναι, τι είναι, για πες μου, πες μου, τι είναι αυτό εδώ. Γάβγισε, δεν γαβγίζεις. Γιατί δεν γάβγισε εσύ χαμά, γάβγισε, εσύ, είσαι 100 κιλά ηλβία είσαι. Άντε ρε, δώσ' το φαγητό μια ώρα. Τώρα, πάρε, παίζω τώρα. Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Τι είναι ωραίο, τι είναι αυτό! Πίσα, πίσα! Τι είναι αυτό! Δώστε ρε. Έλα, κάτσε με μαλάκα, πειρά! Είσαι καλό παιδάκι! Λοιπόν,